στόχος του Υπουργείου, Νίκο, είναι να μειωθούν και να μηδενιστούν τα έσοδα από τα πρόστιμα και να αλλάξουμε την οδηγική μας συμπεριφορά. Κάτι το οποίο είναι βέβαια πολύ δύσκολο τη σήμερα ημέρα. Οπότε ας ξεκινήσουμε με το νέο κώδικα που αλλάζει και βάζει ενιαίο πρόστιμο. Οριζόντια μείωση προστίμων 40% προς αύξηση μέχρι και το τριπλάσιο του ποσού ανάλογα με τα εισοδηματικά κριτήρια. Βέβαια, εξαιρούνται και εδώ σε όσους παραβιάζουν το κόκκινο. Κάνουν προσπεράσεις αντικανονικές, που σήμερα το πρόστιμο κυμαίνεται και στις δύο περιπτώσεις στα 700 ευρώ. Έχουμε την κατανάλωση αλκοόλ για τον οδηγό και αυτό εξαιρείται από το μέτρο του Υπουργείου Μεταφορών για τον κώδικα, καθώς ανάλογα με την αλκοόλ που βρίσκουμε στο αίμα κυμαίνεται από 200 έως και 1200 ευρώ, ενώ σε περίπτωση υποτροπής φτάνει και στα 2000 ευρώ. Θεσπίζεται και για τους οδηγούς ταξί, αν εντοπιστούν αποδεδειγμένα ότι καταναλώνουν αλκοόλ, τότε θα πληρώσουν 2000 ευρώ και αν υποτροπιάσουν θα έχουν 4.000 ευρώ. Και φυσικά αλλάζουν λίγο και τα όρια ηλικίας των οδηγών, που είναι ένα ερώτημα το οποίο πολύ συζητάμε, τόσο για τα σχολικά λεωφορεία, που πλέον θα είναι 55 τα έτη, με δυνατότητα δεκαετής ανανέωσης ανά 5 χρόνια, όπου θα βλέπουν και αν ο οδηγός μπορεί να αντιμετωπίσει το τιμόνι, θα λέγαμε, με σωστή συμπεριφορά και φροντίδα, έτσι όπως πρέπει, ως οδηγός σχολικών λεωφορείων, αλλά και για τους ιδιώτες οδηγούς, που πλέον από τα 75 χρόνια και μετά δεν θα παίρνουν ανά 5 χρόνια ιατρικές μόνο εξετάσεις, αλλά θα εντοπίζονται και πώς συμπεριφέρονται στον δρόμο. Δηλαδή θα βγαίνουν στον δρόμο και θα βλέπουν αν μπορούν πράγματι να οδηγήσουν.